οροφή και μετά θα πάρει τη θέση του ανάμεσα στα υπόλοιπα λάβαρα με τα τρόπαια και τα πρωταθλήματα του Ολυμπιακού. Η ώρα της αποκάλυψης για το λάβαρο του 4ου πανάξιου τροπαίου Ευρωλίγκας της μεγάλης ομάδας του Ολυμπιακού που ξεχώρισε από την αρχή μέχρι το τέλος της σεζόν. Ο Ολυμπιακός πρωταθλητής Ευρώπης για το 2026 σε μια φαντασμαγορική τελετή για την αποκάλυψη του λαβάρου εδώ